Ναι. Ναι. Γεια σου Μάνο. Γεια. Πού είσαι? Στο Ρουλαβίλα. Στο Ρουλαβίλα. Ναι. Θα μας κάνεις μια ξενάγηση. Ναι. Για Πού πάμε. είναι το Ρουλαβίλα, δεν είπαμε. Πού είναι? Είναι στη Σαντορίνη. Βασικό. Πού ακριβώς? Πώς λέγεται η περιοχή? Στην Περίσσα. Α, στην Περίσσα. Και τώρα αυτή τη στιγμή τι κάνεις Μάνο μου εδώ? Πριν λίγο βγήκα από την πισίνα, Ναι. έφαγα μπισκοτάκια και τώρα έβαλα. Και τώρα. Ξεκουράζεσαι. Ναι. Θέλεις να δείξουμε λίγο στον κόσμο την πισίνα μας? Ναι. Για πάμε. Εδώ τι βλέπουμε, το τζακούζι. Έχει μια γυναίκα μέσα. Εκεί πέρα έχει και κάτι αγόρια. Α, εκεί έχει κάτι αγόρια Κάνουν διάφορα. που παίζουνε. Γεια! Τσάο! Τσάο, τσάο! Για πες, Μάνο μου. Αυτά είναι τα σπίτια. Αυτά είναι τα σπίτια. Αυτά εδώ είναι τα δωμάτια κάτω στην πισίνα, Ναι. Το κάθε ένα έχει το μπαλκόνι του και βγαίνοντας από το μπαλκονάκι που οδηγείται ο πελάτης, κατευθείαν στην πισίνα, Ναι. Και είναι εκεί πάνω. Εκεί πάνω έχει άλλα δωμάτια. Και από την άλλη. Α, έχει και πάνω δωμάτια, Και από την άλλη. Για να δω και από την άλλη. Α, ναι. Α, τι ωραία που είναι. Τώρα δεν μπορώ να δείξω και τα δωμάτια από μέσα. Γιατί, σήμερα κάνεις check-out, φεύγεις. Ναι, σήμερα φεύγω από εδώ. Θα ξανάρθουμε του χρόνου σίγουρα. Αλήθεια, καρδούλα μου. Πόσο θα μας λείψεις, ρε Μάνο? Πάρα πολύ. Εντάξει τότε. Δώσε μας ένα φυλάκι. Γεια. Γεια. Μμμ. Πολλά φυλάκια, Μάνο μου. Γεια. Γεια. Ταραρα. Εγώ δεν το έχω κλείσει. Όχι, όχι, γιατί θέλω να δείξω τη μανούλα του Μάνου. Τη γλυκιά μανούλα του Μάνου. Γεια. Γεια, γεια.